Στη θέση ο Κάκος για τέλος πάντων, εδώ λοιπόν γίνεται ένα καλλιτεχνικό λατινοαμερικάνικο χτύπημα. Για να δούμε στο λοιπόν. box δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό το χτύπημα. Θα δούμε ότι εδώ δείχνει το πρόσωπό του και θα σας δικαιολογήσω γιατί δείχνει το πρόσωπό του. Φυσικά εδώ η φάση δεν μας δείχνει η λήψη αν η μπάλα έχει ξεκινήσει από το χτύπημα του φάουλ να παίζει. Αν είχε ξεκινήσει, θα είχαμε κόκκινη κάρτα και πέναλτι. Αλλιώς αν δεν έχει ξεκινήσει είναι κόκκινη. Ακριβώς είναι κόκκινη. Θα το δούμε μια φορά ακόμα, κοιτάξτε. Εδώ λοιπόν. Ναι, κοιτάξτε. Με τον Διόγο. Ότι ο ποδοσφαιριστής, ο συμπαίκτης του δίπλα, καταλαβαίνει την κίνηση που πάει να κάνει και προσπαθεί να το αποτρέψει. Ναι. Βλέπετε, βάζει το χέρι του. Βεβαίως. Πράγμα το οποίο. Ναι, κοιτάξτε. Τρέχει να το προλάβει. Μια μπουνιά είπα εγώ, δεν ξέρω από box, οπότε δεν μπορώ να δικαιολογήσω το χτύπημα αυτό. Εδώ το λοιπόν, πιάνει από το στήθος και ύπουλα από κάτω, χτυπάει τον ποδοσφαιριστή. Ήταν μια κακή ενέργεια η οποία δεν πρέπει τον πιάνει για να σιγουρεύσει την ευστοχία.